καπέλο. Γιατί, μπαμπά? Γιατί πρέπει να πάω στο ρεσιτάλ που θα δώσει η Μάργαρετ? Πρέπει να πας. Έστειλε πρόσκληση ειδικά για σένα. Κοίτα τι έκανε. Πάρε και ένα ωραίο δώρο στη Μάργαρετ. Ναι, μπαμπά. Πάρε κάτι που θα της αρέσει, Ντένις. Ο μπαμπάς ξέχασε ότι είναι Κυριακή και ότι τα μαγαζιά είναι κλειστά. Πώς θα πάρω τώρα δώρο στη Μάργαρετ? Κυρίες και κύριοι, είμαι ο Σάκερμαν ο μάγος. Θα θαυμάσετε πράγματα που δεν έχετε δει ποτέ στα μάτια σας όσο ζείτε. Ήσυχα, Κορνίλιε, το μαγικό μου καπέλο. Ναι, μάγε μου, ορίστε. Χόκους πόκους. Χόκους πόκους. Τρομερό! Βρήκα τι θα αγοράσω στη Μάργαρετ για δώρο. Ένα μαγικό καπέλο. Δεν είναι ωραία ιδέα, Ράλφ? Κοράκι, γύρνα προς τα δω. Είπες ότι θες να αγοράσεις ένα μαγικό καπέλο. Και βέβαια θέλω. Λοιπόν, αυτή είναι η τυχερή σου μέρα. Α, το καπέλο του μάγου. Που μπορείς να το αγοράσεις. Δεν το θέλει το αφεντικό σου. Α, έχει πολλά καπέλα. Δεν θα του λείψει καθόλου. Και αφού χρειάζομαι κάποια χρήματα για να πάω στο σινεμά, είμαστε εντάξει. Πόσα έχεις? $5. Ωραία. Λοιπόν, γεια σου γεια σου φίλε. Θα αρέσει πολύ στη Μάργαρετ. Γλυκιά μου, ήταν υπέροχο. Μα, φυσικά. Θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα τώρα. Θα σερβίρουμε αναψυκτικά. Να και κάτι ενδιαφέρον. Τι βάρβαρη. Έχασα τίποτε? Ήρθε στην κατάλληλη στιγμή, φίλε. Γεια σου, Ντένις. Πολύ χαίρομαι που είσαι εδώ μια τέτοια μέρα. Ναι, βέβαια. Μου έφερες κάποιο δώρο όπως και όλοι οι άλλοι. Ορίστε. Πώς μ' αρέσει. Α, δεν κατάλαβες. Είναι μαγικό το καπέλο. Μην είσαι ανόητος. Δεν μπορεί να είναι μαγικό. Κι όμως είναι. Θα σου δείξω. Άμπρα κατάμπρα. Τι ενδιαφέρον. Άμπρα κατάμπρα. Άμπρα κατάμπρα. Πω, πώς το έκανε ο μάγος? Το ήξερα. Και βέβαια δεν είναι μαγικό. Είναι ένα απέσιο παλιοκαπέλο. Ζητώ! Ζητώ! Τα κατάφερα! Η Μάργαρετ έπιασαν τα ξόρια που είπα! Χόκους πόκους! Νομίζω ότι πρέπει να τα σταματήσεις όλα αυτά. Δεν ξέρω πώς! Ταϊντού! Ίκι μίκι σπίκυρικι χόκους πόκους. Νομίζω ότι αυτό το καπέλο είναι δικό μου, νεαρέ. Μα το αγόρασα από αυτόν! Επέστρεψε τα χρήματα, Κορνίλιε. Μα τα έδωσα για να πάω στο σινεμά. Κορνίλιε! Τώρα όμως δεν έχω δώρο για τη Μάργαρετ. Χόκους πόκους! Ένα ωραίο δώρο για μια ωραία δεσποινίδα. Και τώρα πρέπει να φύγουμε. Γεια σας. Αυτά είναι για σένα, Μάργαρετ. Δεν είναι όμορφα? Σε ευχαριστώ, Ντένις.
Έχω κι εγώ ένα δώρο για σένα. Ωραία, σοκολάτα. Μου αρέσει πολύ. Διακοπές στο Γιουκατάν. Είστε έτοιμος για διακοπές, κύριε Wilson? Ας βιαστούμε όλοι μας. Το αεροπλάνο μας φεύγει σε λίγο. Να βοηθήσω, κύριε Wilson. Ντένις, προτιμώ να τα κάνω όλα μόνος σου. Συγγνώμη, κύριε Wilson. Η πτήση 345 για Άγκαβα θα αναχωρήσει σε λίγο. Γρήγορα, Τζόρτζ, Ντένις, αργήσαμε. Θα με τρελάνε τελείως αυτό το παιδί. Ελάτε, κύριε Wilson. Γρήγορα, δεν θα προλάβουμε. Μα τι έγιναν ο Ντένις και ο Τζόρτζ? Τον βρήκες? Όχι, μα μην ανησυχείς, χρυσέ μου. Είναι με τον Τζόρτζ. Κάτι έχει μάθει το αεροπλάνο. Βοήθεια. Θα έπρεπε να έχουμε δέσει τις ζώνες μας. Απογειωθήκαμε. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Γεια σας. Ποιες είναι οι θέσεις μας? Από πού ξεφυτρώσατε εσείς? Μπήκαμε κανονικά. Πάμε στην Άκαμα. Δεν πηγαίνουμε στην Άκαμα, φίλε. Πάμε στο Γιουκατάν. Ντένις, μπήκαμε σε αεροπλάνο που πάει στη ζούγκλα και μάλιστα στη ζούγκλα του Μεξικού. Να επιστρέψουμε στο αεροδρόμιο. Το αεροπλάνο δεν γυρίζει πίσω. Όχι, δυστυχώς χάνουμε ύψος. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Κάποιος πρέπει να πηδήξει και αυτός δεν θα είμαι εγώ. Κόκο! Θα πέσουμε με αλεξίπεδο. Εγώ δεν πέφτω. Αποκλείεται. Τώρα που το ξανασκέφτομαι. Νομίζω ότι έχω τρομαθεί τελείως. Κάντε γρήγορα, βοβιτσάριδες. Πρέπει να πέσετε. Τι αμαρτίες πληρώνω. Τι αμαρτίες πληρώνω. Προσέξτε τους βράχους, κύριε Wilson. Όχι. Κοιτάξτε, κύριε Wilson, τη Διάννη. Όχι, όχι. Πού πάτε, κύριε Wilson? Φύγε από εδώ. Τι κάνεις εκεί. Σουτ, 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 σουτ. Μη κουνιέστε, κύριε Wilson, έρχομαι. Ευχαριστώ, Ντένις. Αφήστε με, αφήστε με. Σταματήστε, κατεβάστε με κάτω. Μείνετε εδώ. Είσαι ένας θεός που ήρθε από τον ουρανό, γι' αυτό σε προσκυνούν.
Απόλαυσε το γεύμα πριν την δοκιμασία. Πριν τη δοκιμασία. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι είσαι Θεός. Ποια είναι αυτή η δοκιμασία? Πολύ εύκολη. Αν επιζήσετε εκεί πάνω που θα σας πάμε, είστε θεοί. Αν δεν επιζήσετε, κάναμε λάθος και ζητάμε συγγνώμη. Πόπο, έχει πλάκα. Με πιάνει τρέλα εδώ μέσα. Εγώ δεν θέλω να φύγω. Έχουν ωραία παιχνίδια σαν το baseball. Σου υπόσχομαι ότι εσύ και οι φίλοι σου θα παίζετε baseball κάθε Σαββατοκύριακο στην αυλή μου, αρκεί να φύγουμε από εδώ. Το υπόσχεστε, κύριε Wilson. Ναι, το υπόσχομαι. Ελάτε, κύριε Wilson. Δείξτε τι αξίζετε. Δεν θα τα καταφέρω. Έφαγα πάρα πολλές μπανάνες. Δεν θα περάσετε τη δοκιμασία. Δεν θα τα καταφέρω. Τρέχουν πιο γρήγορα από μένα. Μπορούμε να τους νικήσουμε. Μην είσαι ανοησίες, Ντένις. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Δεν είπαμε την τελευταία λέξη. Μακούμπο, μακούμπο, μακούμπο. Ακούμπο, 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 ακούμπο. Δεν μπορώ, κύριε Wilson. Βοήθεια! Σώστε μας! Μακούμπο, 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 Θα το κάνουμε πάλι, κύριε Wilson. μακούμπο, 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 μακούμπο. Κύριε Wilson, ξημέρωσε. Ξύπνησα, ξύπνησα. Νόμιζα ότι εσείς ροχαλίζατε. Ίσως να υπάρχει κάποιο σπίτι εδώ γύρω. Πόπο, κοιτάξτε τι βρήκα. Ντένις! Τι κάνεις εκεί πέρα? Νομίζω ότι βρήκα κάτι για φαγητό. Τα καρότα είναι πέσει σε όλο τον κόσμο. Δεν έχουμε τίποτα άλλο για φαγητό, Ντένις. Εμπρός, έλα αγόρι μου, τρέξε γρήγορα. Ντένις, αυτό το γαϊδούρι δεν θέλει να κουνηθεί. Το βρήκα. Κι άλλη μια φαϊνή ιδέα έχει. Θα τρελαθώ, δεν μπορώ να πάρω ανάσα. Πάντως τους ξεφύγαμε. Πάμε στο αεροπλάνο. Θα έχει πλάκα. Κύριε Wilson. Δεν έχει καθόλου πλάκα. Θέλω να κάνω τις διακοπές μου όπως τις φαντάστηκα. Να πάω σε μια ήσυχη λιμνούλα και να ψαρεύω. Θέλω να πάω σε ένα ήσυχο, ωραίο μέρος να ξεκουραστώ. Πηγαίνουμε στην Άκαμα, έτσι δεν είναι? Για το όνομα του Θεού, όχι κύριε. Πηγαίνουμε στο Γιουκατάν. Στο Γιουκατάν?
Και μετά θα πάμε βόρεια, στην Αλάσκα. Αλάσκα! Πόπο, φανταστικές διακοπές! Τα δόντια μου! Αναστάτωση στο σταθμό ενέργειας. Βρισκόμαστε στο χώρο που είναι οι γεννήτριες, οι οποίες παράγουν ενέργεια για όλη την πόλη. Πόπο, δεν έχω δει μεγαλύτερο μηχάνημα στη ζωή μου, έτσι, Ραλφ! Και τώρα θα επισκεφτούμε το κέντρο ελέγχου. Έλα, φίλε μου, μη φοβάσαι. Κράτησου από μένα, θα περάσουμε μαζί. Είσαι ασφαλής. Άνοιξε τα μάτια τώρα. Τένις! Όλοι είναι στο κέντρο ελέγχου. Πρέπει να βιαστούμε. Πόπο, κοίτα εκεί. Από αυτό το χώρο, ένα άτομο ελέγχει την παροχή ενέργειας σε ολόκληρη την πόλη. Τι δύσκολη δουλειά που κάνετε. Πρέπει να κουράζεστε πάρα πολύ. Είναι η πιο εύκολη δουλειά του κόσμου. Όλα είναι αυτόματα. Πατάς ένα κουμπί και όλη η πόλη έχει ηλεκτρικό φως. Πόπο. Ώρα να κάνουμε ένα διάλειμμα. Ο επόμενος σταθμός μας θα είναι η καφετέρια. Εμείς θα πάρουμε παγωτό. Εσείς Εγώ και ο Ραλφ. θα φάτε λίγο. Σε ευχαριστώ. Έλα, Ραλφ. Πάμε, Ραλφ. Δεν θέλεις παγωτό. Ραλφ! Ραλφ! Έλα αμέσως εδώ. Έλα, Ραλφ, πού είσαι? Τότε κι εγώ φεύγω. Δεν θέλεις παγωτό? Δεν θες να είμαι περήφανος για σένα? Τότε θα περάσουμε μαζί τη γέφυρα, έτσι? Φοβιτσιάρη, έλα εδώ. Έλα εδώ! Έλα αμέσως εδώ. Περίμενε, Ραλφ. Τι στο καλό συμβαίνει. Τι γίνεται? Τι τρέχει? Σίγουρα πρέπει να βλέπω εμφιάλτη. Δεν βλέπεις εμφιάλτη. Μακάρι να ήταν. Τι συμβαίνει? Φτάσαμε. Τένις! Τένις! Τι κάνεις? Κυνηγάω το Ραλφ. Φοβάται να περάσει τη γέφυρα. Ελάτε εδώ και οι δυο σας. Έλα εδώ, Ραλφ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, σου είπα. Έλα. Μην ανησυχείς.
εξηγήσω τι έγινε. Ξέρετε, ο Ράλφ δεν ήθελε να περάσει τη γέφυρα, φοβόταν ότι θα πέσει. Μπήκε εδώ και εγώ άρχισα να τον κυνηγάω και ο Ράλφ έτρεχε και μετά τον έπιασα και φάνηκε ο μπαμπάς και ο Ράλφ τρόμαξε και μετά τον πιάσαμε πάλι. Αυτή είναι η αλήθεια. Έτσι έγιναν όλα. Καταλάβατε, κύριε?